για να δείτε πόσο τρυφερό είναι. Δείτε. Και αφού τα φτιάξαμε, θα δοκιμάσουμε λίγο ότι και τη δεύτερη-τρίτη μέρα παραμένει τόσο μαλακό όσο είναι τώρα. Δοκιμάζω. Τέλειο. Πάρα πολύ ωραίο. Γεια σας φίλοι μου, είμαστε στο Melody of Taste with Albina. Το κοτέτσι της, όπως μου είπαν άλλες κυρίες, τους αρέσει όταν το λέω στο κοτέτσι της. Πελοπίδα, όλα τα κορίτσια και το βασικό κορίτσι που είναι η στάρ μας η Λίζα και τον οπερατέρ φυσικά, βεβαίως. Τι έχω σήμερα να σας προτείνω? Καταπληκτικά. Συγκλονιστικά. Πιστέψτε με, το δοκίμασα, το έχω ξαναφτιάξει πριν μερικές μέρες. Συγκλονιστικά, αμυγδαλωτά μπισκότα με μόλις 3 υλικά. Δεν θα πιστεύετε στα μάτια σας, μέσα σε και λιγότερο από 5 λεπτά φτιάχνετε το ζυμάρι. Θέλει ψήσιμο βέβαια 20 λεπτά, αλλά θα περιμένουμε 20 λεπτά για να το γευτούμε με το καφέ μας, με το τσάι μας. Και φτιάχνονται χωρίς μίξερ, με ένα ανακάτεμα, δεν θα πιστεύετε στα μάτια σας. Και πάμε να ξεκινήσω, αλλά πριν ξεκινήσω, επειδή η διαδικασία θα είναι αστραπή, θα βάλουμε τον φούρνο να προθερμαίνεται στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις. Και φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 310 γραμμάρια αμυγδαλόψυχα ή αλεύρι από αμύγδαλο. Είναι περίπου 3 φλιτζάνια του τσαϊού. Επίσης, θα χρειαστούμε 180 γραμμάρια ζάχαρη άχνη, περίπου 2 φλιτζάνια του τσαϊού. Ξεχωριστά 100 γραμμάρια επίσης ζάχαρη άχνη, είναι 3 τέταρτα του φλιτζανιού, μία πρέζα αλατάκι, 4 ασπράδια από αυγό μέτριο, άρωμα πικραμύγδαλου αν έχετε, αν δεν έχετε δεν πειράζει, και εκχύλισμα βανίλιας. Αυτά είναι όλα μας τα υλικά. Χωρίζουμε τους κρόκους από ασπράδι. Χωρίσαμε λοιπόν τα ασπράδια από κροκάδι. Τα κροκάδια μπαίνουν στο ψυγείο, θα φτιάξουμε κάποια στιγμή και την ομελέτα και αυτά θα τα χρειαστούμε. Και συνεχίζουμε. Μέσα στην αμυγδαλόψυχα ή αλεύρι αμυγδάλου, όπως θέλετε πείτε το, βάζουμε το αλάτι μας, βάζουμε τη ζάχαρη και το ανακατεύουμε. Ανακατεύουμε λοιπόν το αλεύρι με την ζάχαρη, άχνη.
αφήνουμε στην άκρη. Ελαφρώς χτυπάμε τα ασπράδια, ουσιαστικά τα ανακατεύουμε λιγάκι, δεν χρειάζεται ούτε να το κάνουμε να φρίζει, πόσο μάλλον δεν χρειαζόμαστε μαρέγκα. Με τη μαρέγκα έχω εγώ αμυγδαλωτά στο κανάλι, ψάξτε το, θα το βρείτε. Λοιπόν, αφού τα ανακάτεψα κατά κάποιο τρόπο, βλέπετε ότι δεν έκανα τίποτα, απλά το ανακάτεψα και αρχίζω και το βάζω μέσα στο αλεύρι μας που είναι με τη ζάχαρη και το ανακατεύω συνέχεια. Ουσιαστικά να το βρέξουμε. Θα σας δείξω και από κοντά πώς πρέπει να είναι. Μπορείτε να το κάνετε και με τη σπάτουλα, τώρα θα συνεχίσουμε σπάτουλα. Σε αυτό εδώ το σημείο βάζω τη βανίλια. Και εσάνς πικρά αμύγδαλου, λίγο. Και ανακατεύω. Το ζυμάρι βγαίνει κάπως κολώδες. Δεν μας πειράζει καθόλου αυτό. Λοιπόν, τώρα θα το κάνω με σπάτουλα. Ανακατεύω λοιπόν με τη σπάτουλα καλά. Και αυτό είναι όλο μας το ζυμάρι. Λοιπόν, και βλέπετε από κοντά πώς είναι. Βλέπετε πώς κάπως κολλάει, αλλά δεν μας πειράζει καθόλου. Δεν βάζουμε τίποτα άλλο μέσα. Τίποτα απολύτως. Είναι έτοιμο το ζυμάρι μας. Και πάμε να φτιάξουμε τώρα τα μπισκοτάκια μας. Μέσα σε ένα μπολ βάζουμε την υπόλοιπη ζάχαρη, άχνη, για να βάζουμε τα μπαλάκια των μπισκότων που θα φτιάξουμε τώρα. Παίρνουμε την ποσότητα περίπου μισό κουτάλι της σούπα. Θέλουμε μέγεθος ενός καρυδιού, γιατί θα μεγαλώσουν αυτά, έτσι. Θα φουσκώσουν. Περίπου τόσο. Θα κάνουμε μικρά. Και βάζουμε μέσα. Έχουμε φτιάξει μία λαμαρίνα, την έχουμε στρώσει με ένα χαρτί αντικολλητικό και περνάμε από τη ζάχαρη άχνη τα μπισκοτάκια μας και τα βάζουμε όπως είναι στρογγυλά. Δεν χρειάζεται να τις πατήσουμε. Με μία απόσταση, γιατί αυτά τώρα θα ανοίξουν όταν θα μπουν στο φούρνο. Και συνεχίζω με το ίδιο τρόπο να κάνω όλα τα υπόλοιπα. Να προσπαθήσουμε όλα τα μπισκότα μας να έχουν το ίδιο μέγεθος, γι' αυτό πήρα εγώ αυτό. Έχω μεγαλύτερα, αλλά δεν θέλω μεγάλα. Θέλω να είναι λιγάκι πιο μικρά.
είναι έτοιμα για να μπουν στο φούρνο. Βγαίνουν από αυτή τη δόση που σας δίνω περίπου 30 κομμάτια. Εμένα βγήκαν 29 γιατί κάποια μάλλον έκανα λίγο μεγαλύτερα. Μπορείτε να το μετρήσετε, 30 κομμάτια βγαίνουν. Λοιπόν, και μπαίνει στο φούρνο. Και όπως είναι, βάζουμε στο φούρνο στους 180 βαθμούς, στο μεσαίο ράφι για 20 λεπτά. Καλή μας επιτυχία! Έχουν περάσει 20 λεπτά, βγάζουμε. Τσεκάρουμε από κάτω, βλέπετε ότι έχουν ψηθεί, αριστούργημα φτιάξαμε πάλι. Βλέπετε πόσο όμορφα είναι. Λοιπόν, και θα τα αφήσουμε τώρα λίγο να κρυώσουν. Θα τα βάλουμε πάνω στη σχάρα. Θα τα αφήσουμε λίγο να κρυώσουν και μετά θα σας δείξω πώς είναι μέσα και θα το δοκιμάσουμε. Και τώρα θα το βάλουμε πάνω στην τορτιέρα. Πανέμορφα. Μικρά. Αφράτα. Και σπάω για να δείτε πόσο τρυφερό είναι. Δείτε. Λοιπόν, και αφού τα φτιάξαμε, θα δοκιμάσουμε λίγο. Αν και εγώ προχθές το έφτιαξα και το έχω γευτεί και έχω ευχαριστηθεί. Λοιπόν, σας έδειξα και από κοντά πόσο τρυφερό, πόσο μαλακό και πιστέψτε με ότι και τη δεύτερη, τρίτη μέρα παραμένει τόσο μαλακό όσο είναι τώρα. Δοκιμάζω. Τέλειο. Πάρα πολύ ωραίο. Οι λάτρεις των αμυγδαλωτών θα το εκτιμήσουν δεόντως. Καταπληκτικό μπισκότο, γρήγορα, χωρίς γλουτένι, γιατί αλεύρι αυτό είναι ουσιαστικά αμύγδαλο αλεσμένο, οπότε δεν έχει γλουτένι, αφράτο, μαλακό, φίνο
Και εννοείται ότι εδώ, στο συγκεκριμένο γλυκό, δεν μπορείς να αλλάξεις κάτι. Δεν μπορείς, γιατί οι αναλογίες είναι τέτοιες που χρόνια φτιάχνονται και βγαίνουν κάθε φορά πάρα πολύ ωραία. Αυτό που μπορεί να γίνει, είναι να το κάνετε λιγάκι πιο μεγάλα σε μέγεθος, δηλαδή όχι μισό κουτάλι της σούπας, αλλά ολόκληρο κουτάλι της σούπας, αλλά να είστε προετοιμασμένοι ότι θα έχετε μεγαλύτερο μπισκότο, όχι τόσο μικρό, θα είναι σε μεγάλο περίπου τόσο. Και αυτό που μπορείτε να κάνετε επίσης, όταν βάλετε τα μπαλάκια πάνω στο χαρτί αντικολλητικό στη λαμαρίνα, λίγο να το πατήσετε με το χέρι, με τα δάχτυλά σας, λίγο να απλωθεί, λίγο όμως, γιατί απλώνεται. Βλέπετε πόσο μικρά βάλαμε εμείς και πόσο φουσκωμένα βγήκανε. Και δεν έχει μέσα ούτε σόδα, ούτε baking powder, τίποτα απολύτως. Ούτε το χτυπήσαμε το ασπράδι, δεν το κάνουμε μαρέγκα. Συνήθως όταν κάνουμε μαρέγκα διωγγώνεται και βάζουμε σιγά σιγά μετά την αμυγδαλόψυχα και γίνονται πολύ αφράτα. Αυτά εδώ, χωρίς να έχουμε χτυπήσει μαρέγκα, χωρίς να έχουμε, απλά ανακατέψαμε ουσιαστικά τα ασπράδια και τα βάλαμε μέσα και ανακατέψαμε μαζί με τα υπόλοιπα υλικά. Λοιπόν, και βγήκε τόσο νόστιμο. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην σας βγει, έτσι, διότι θα σας πω γιατί το λέω αυτό. Καταρχήν θέλω να εκτιμήσετε την ανθοδέσμη που σας έχω βάλει, ορτανσίες λευκές, σας έχω κάνει, εγώ σε λευκά, ντυμένη, λευκή κυρία, έλα, ανέβα, να σε δουν, έλα, πάμε, ανέβα, έλα, ανέβα, ό,τι να είναι, ανέβα σου λέω. Θα ανεβείς. Τι θα γίνει? Όχι, δεν θα σε πάρω, γιατί άμα θα σε πάρω θα αρχίσεις να γκρινιάζεις. Ή θα ανέβεις μόνη σου και θα είσαι ήσυχη ή όχι. Ανέβα. Έλα, δώσε. Όχι, δεν θα σε πάρω έτσι. Όταν θα θελήσεις θα ανέβεις. Λοιπόν, συνεχίζω. Αυτή τη συνταγή που έχω εγώ αμυγδαλωτά στο κανάλι, είχα χτυπήσει τη μαρέγκα, σφιχτή μαρέγκα και σιγά σιγά πρόσθετα την αμυγδαλόψυχα. Λοιπόν, εκεί υπάρχει ένας κίνδυνος μικρός να πέσει η μαρέγκα αν δεν το ανακατεύουμε σωστά, έτσι. Και μου έγραψε μια κυρία ότι το έχει προσπαθήσει να το κάνει. Λοιπόν, και τις βγήκανε πάρα πολύ απλωτά και δεν φουσκώσανε καθόλου και ήταν σαν να τα έχει βάλει εκείνη την ώρα, τέλος πάντων. Κοιτάξτε να δείτε, όλα μπορούν να συμβούν. Εγώ απευθύνομαι πρώτα απ' όλα στους ανθρώπους οι οποίοι έχουν κάποιες γνώσεις μαγειρικής, κάποια πείρα, έτσι. Λοιπόν, δεν είναι κανάλι μου φροντιστήριο να κάνω, αν και λέω όλες τις λεπτομέρειες, δεν είναι για τους εντελώς αρχάριους, οι οποίοι δεν ξέρουν τι θα πει κουζίνα και μέχρι σήμερα το μόνο που έχουν φτιάξει είναι στη τοστιέρα. Όχι. Λοιπόν, απευθύνομαι στις κυρίες, οι οποίες ξέρουν τη κουζίνα, ξέρουν να το φτιάξουν. Σίγουρα δεν είμαι η μόνη που μαγειρεύει καλά και ξέρει αρκετές συνταγές, έτσι. Νομίζω αυτό είναι εθνικό σπορ στην Ελλάδα. Λοιπόν, και αυτό το λέω με καλή διάθεση, γιατί πιστεύω ότι οι γυναίκες εμείς, λοιπόν, πρέπει να έχουμε αυτό το στοιχείο, το ζεστό στοιχείο του σπιτιού, το οποίο πρέπει να το βγάζουμε στους οικείους μας, έτσι, ακόμα και μόνοι μας αν μένουμε. Λοιπόν, να φροντίζουμε τον εαυτό μας με τέτοιο τρόπο ώστε να αισθανόμαστε βασίλισσες στο σπίτι μας, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, δεν είναι καθόλου κακό. Οπότε, εγώ δεν απευθύνομαι ακριβώς σε αυτούς που, ειδικά στη ζαχαροπλαστική, σε τέτοια μπισκότα που είναι πολύ ευαίσθητα, στους ανθρώπους που δεν το έχουν φτιάξει ποτέ ή αν έχουν φτιάξει εκτός από τόστ,
έχουν φτιάξει τα γλυκά τύπου κορμός που είναι με μπισκότα, πτυμπέρ και τέτοια. Και ούτε καθεξής, έτσι. Λοιπόν, εδώ υπάρχει, δηλαδή πρέπει να έχεις λίγες γνώσεις για να μπορείς να το φτιάξεις. Ωστόσο, ακόμα και σε μένα, ας πούμε, που εγώ ασχολούμαι συνέχεια και κάθε εβδομάδα φτιάχνω κάτι, έτσι, εκτός από το κανάλι, έτσι, εκτός καναλιού, λοιπόν, μπορεί να συμβεί οτιδήποτε, μπορεί να συμβεί κάποια ατυχία, ειδικά στη ζαχαροπλαστική, αν δεν είναι σωστές οι αναλογίες κτλ. Ατυχία συμβαίνει, δηλαδή μπορούν να πάνε χαμένα τα υλικά π.χ. έτσι. Ωστόσο, αυτό εδώ είναι τόσο απλό, μα τόσο απλό που μπορεί να φτιάξει και αρχάριος. Δηλαδή, είδατε ότι δεν χτύπησα τίποτα απολύτως, λοιπόν, ανακάτεψα απλά και έφτιαξα μπαλάκια και τα έβαλα στο φούρνο. Δεν έκανα τίποτα απολύτως άλλο. Λοιπόν, το οποίο θα δυσκολέψει κάποιον άνθρωπο. Όμως, αυτό που σας είπα, ότι το μόνο που μπορείτε να κάνετε είναι να τα κάνετε σε μεγαλύτερο μέγεθος, δηλαδή αντί για μισό κουτάλι της σούπας που έβαλα εγώ, να βάλετε ολόκληρο, αλλά να είστε προετοιμασμένοι ότι θα είναι μεγάλα. Και εκτός των άλλων, μπορείτε αντί για ζάχαρη άχνη που βάλαμε από πάνω, έτσι, να βάλετε flakes αμυγδάλου, δηλαδή το αμύγδαλο που είναι φλίδες κομμένο, έτσι. Να το βάλετε σε ένα πιατάκι και βάζοντας τα μπαλάκια μέσα, να τα πατικώνετε λιγάκι για να έχει από πάνω επιφάνεια με αμύγδαλο, δηλαδή να είναι καλυμμένα με αμύγδαλο αντί για ζάχαρη άχνη. Okay. Αλλά αυτή τη συνταγή την έχω στο κανάλι, ψάξτε την. Ο χρόνος είναι ακριβώς 20 λεπτά. Μην πιστεύετε όταν θα σας πούν, ακόμα και μικρότερα να κάνουμε, εγώ έκανα μικρούλικα, έτσι, σαν μικρός κουραμπιές είναι, έτσι, και μοιάζουν με κουραμπιέδες, έτσι. Λοιπόν, παρόλα αυτά όμως, εγώ έβαλα 20 λεπτά. Είχα δοκιμάσει εγώ 11 λεπτά, 12 λεπτά, δεν του φτάνει. Δηλαδή, μην το ψήσετε στον αέρα. Σε καμία περίπτωση. Θα στεγνώσουν, δεν θα έχουν αυτή την υφή που έχουν τώρα, που βλέπετε πόσο μαλακό είναι, βλέπετε πόσο αφράτο είναι, και θα στεγνώσουν, δεν θα έχετε το ίδιο αποτέλεσμα. Και λιγότερο από 20 λεπτά μην το ψήσετε, στους 180 πάνω κάτω, δηλαδή μεσαίο ράφι, ούτε πάρα πολύ κάτω, να το βάλετε για να μην καεί ο πάτος του γλυκού, ούτε πάρα πολύ πάνω, για να μην καεί το πάνω μέρος. Άρα, αν είμαστε στο μεσαίο ράφι, ψήνετε ομοιόμορφα, ψήνετε σωστά, λοιπόν, και μέσα σε 20 λεπτά θα τα έχετε έτοιμα. Εκτός αυτού, χαρακτηριστικό δηλαδή είναι το κριτήριο αν είναι έτοιμο, είναι το χαρακτηριστικό άρωμα που θα νιώθετε και βγάζοντας το γυρνάτε από το κάτω μεριά του γλυκού και είναι ψημένο, βλέπετε. Είναι σαν αυτά που κάνουμε με τους κουραμπιέδες, έτσι. Απλά κουραμπιέδες θέλουν λιγάκι χρόνο παραπάνω γιατί είναι αλεύρι και επειδή είναι αλεύρι θέλει ψήσιμο. Ενώ αυτό είναι, ξέρετε, τα μαρτσιπάν που φτιάχνονται. Μαρτσιπάν είναι η πάστα αμυγδάλου. Δηλαδή ουσιαστικά τρώγεται και ομό που λέει ο λόγος, αλλά επειδή περιέχει ασπράδι, δεν το τρώμε ομό, αν και εμείς μικρά, εμένα η μάνα μου χτύπαε ένα αυγό με ζάχαρη ομό και έτρωγα και δεν έπαθα ποτέ τίποτα. Εντάξει, θα μου πείτε, εποχές έχουν αλλάξει, λοιπόν δεν έχουμε την ίδια εμπιστοσύνη στα προϊόντα που έχουμε, αλλά οκ, εντάξει, αυτό είναι άλλη συζήτηση. Λοιπόν, βλέπετε τι μπισκοτάκια φτιάξαμε. Καταπληκτικό κέρασμα, καταπληκτικό ακόμα και για το επίσημο τραπέζι, έτσι. Πόσο μάλλον να έρθει κάποια φίλη, να βάλετε ένα καφεδάκι ωραίο και δίπλα ένα μικρό μπισκοτάκι, το οποίο θα σας προσκυνάει, θα λέει respect. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο πάνω σε αυτό το γλυκό. Εάν έχετε κάποιες απορίες,
Γράψτε μου, παρακαλώ, και θα το συζητήσουμε, αν και νομίζω τα είπα όλα. Οπότε, εδώ τελειώνω αυτό το βίντεο και ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το κοτέτσι που μου είπανε να το λέω, και την Λίζα. Έλα, ανέβα, έλα. Να, ορίστε. Αλλά όχι πολύ. Τη Λίζα, τη Μουρλίζα, ορίστε. Λοιπόν, και τον οπερατέρ, και σας εύχομαι καλό βράδυ, να μου είστε καλά, σας στέλνω μια μεγάλη αγκαλιά. Μην ξεχνάτε like, εγγραφή, σχόλιο, μοίρασμα το βίντεο, για να μάθει περισσότερος κόσμος τη συνταγή. Λοιπόν, και καμπανάκι οπωσδήποτε. Σας φιλώ, γεια σας.